Λοιπόν, ένα πάρα πολύ ωραίο κινητό από τη Wind και τη Huawei, IDEO στο όνομά του. Βλέπουμε ένα παράδοξο unboxing. Ένα πολύ όμορφο κινητό που ανήκει στην κατηγορία των χαμηλού κόστου συσκευών. Εξαιρετική σχεδίαση, πολύ καλό κράτημα στο χέρι, αρκετά μικρό, ελαφρύ, συμπαθητικά χαρακτηριστικά, ικανοποιητική οθόνη, δεν είναι multitouch όμως, είναι αρκετά γρήγορο, όπως βλέπουμε ίντερνετ, Skype, Facebook, όλα τρέχουν μια χαρά. Χρησιμοποιεί Android 2.2, αυτό σημαίνει πάρα πολλά. Ένα πολύ σύγχρονο λειτουργικό σύστημα και το κυριότερο χαρακτηριστικό είναι ότι μπορεί να μοιράσει ίντερνετ σε 8 διαφορετικές συσκευές. Παίζει το ρόλο ενός router, όπως βλέπετε το σηματάκι το μπλε. Με ένα άλλο κινητό μπορούμε να συνδεθούμε στο ίντερνετ με βάση το IDEO. Το IDEO μοιράζει ίντερνετ στον αέρα, στο δωμάτιό μας, στο σπίτι μας. Είτε έχουμε ένα κινητό, είτε έναν φορητό υπολογιστή, είτε οποιαδήποτε άλλη συσκευή μπορεί να συνδεθεί ασύρματα στο ίντερνετ.